Hey guys, πάλι είμαι εγώ, Πούκι, και σήμερα θα μπούμε στο admin abuse και συγκεκριμένα η ώρα είναι 12:57. Ναι. Και σήμερα θα κάνουμε private server hop. Όχι κανονικό server hop, public server. Και θα πάμε να Bunnyman. γιατί όλοι μας το πρέπει. Τι είναι αυτό ρε, τι είναι αυτό ρε. Lo Stortus. Χρειάζεται να βάλω το μεγάλο το avatar. Να κάνω το δότσο. Κάνε recruit. Lo Stortus. Τέλος τους για το φίλο. Λοιπόν, συγκεκριμένα θα μπαίνουμε σε servers που δεν είναι owner. Τώρα δεν ξέρω τι το καλό friends έκανα, άλλοι είναι Βούλγαροι, άλλοι είναι Άραβοι, αλλά και πάλι. Λοιπόν, στο σημερινό την abuse θα μπούμε για να κάνουμε trade farm το La Jolly Grande. Εγώ σας προτείνω να μην μπαίνετε τέτοιες ώρες, κυρίως άμα είσαστε παιδάκια. Αν είσαστε π.χ. 5 χρόνια, μην το κάνετε. Ή άμα θέλετε πάρα πολύ, ρωτάτε τους γονείς σας. Τέλος πάντων, κάνουμε τώρα private server hop. Αν πάω και βρούμε κάποιον stack, εκεί θα κάνω το beanie method, αλλά όχι μια panel. Πάμε στο beanie method. Και με αυτό το method είναι το εξής. Κάτσε να κάνω refresh εδώ πέρα. Λοιπόν, συγκεκριμένα πάμε σε αυτό το παιχνίδι, το Celebrance Trading Plaza. Περιμένετε guys. Το λίγο. Ω, σαν να κάνει Libert. Oh boy. Σαν να κάνει Libert. Oh yeah. Lucky Block. Θα δείξω σε λίγο το method αρκεί να πάρουμε τα lucky blocks. Συγγνώμη, χιλιά συγγνώμη που πήγα και μπήκα σε όλο παιχνίδι, θα σας δείξω το method σε λίγο. Lucky Block. Γι' αυτό πρέπει να τα αφήνω τα πάνω. Lucky Block. Lucky Block. Lucky Block. Μην τα ανοίξουμε, αν πάει και τύχουμε κάτι καλό. Τώρα με το μολύβι, το πάντα. Μετά θα τα δώσω σε άλλους νουμπάζ που... Εντάξει, αυτό τα πουλήσω. Τα τριπολίτο θα τα κάνω giveaway. Όχι giveaway, ένα στο server hop. Δεν θα βάλω στον πίσω. Κάποιος το πάρει, εγώ θα αμαντήσω. Κι άλλο λάκι. Είναι μια ευκαιρία. Lucky Block.
Lucky block. Τα βάλω. Κάνει και αυτό. Και έδειξα σε λίγο τον Beer Method. Αν θέλει τον Μπρέτα το ξαναπώ και άλλο. Κρίμα φίλο μου, θα σε βάλω δίπλα από τον φίλο σου. Κουνιέστε εκεί να κάνετε παρέα. Είστε έξτρα λερίτος. Τέλος πάντων. Μέσα στο method ήταν κανονικά και να κλέβεις από άλλους. Αλλά εμείς δεν θα κάνουμε το στυλ γιατί δεν βρίσκουμε άτομο. Όταν βρούμε άτομο δεν θα σας δείξω την περίπτωση. Οκ. Άρα θα πρέπει να μπω σε αυτήν. Έχω τρίπολη το τραλέριτος που δεν με κόφτει. Ακόμα και αν τα χάσω. Σιωνώ. Δεν μου κλέψατε. Γιατί ήταν μέσα owner. Αυτός είναι που το τέτοιο που το σερβερ. Και με κάνει friend. Όπα ρε. Λέω σε 67. Τώρα σε 67. Ξέρω που πήγαν. Αν τι έπαθε μη του. Λοιπόν. Το σερβερ πήρα άλλα 2 άτομα, οπότε πάμε. Σε 9. Αλλά 1 ώρα. Λοιπόν. Επειδή νομίζω δεν κάνουμε δουλειά. Θα σας δω στο admin abuse. If you want, guys, like and subscribe and tell me in the comments your username. Every single video I will choose 3 random person to do the dance with me. That's the outro of the videos. Thanks so much for the support. Bye.